Καλησπέρα κυρίες και κύριοι αγαπητοί ακροατές και καλώς ήρθατε στο σημερινό TSF1 Greece Podcast με τον Άλεξ, τον Πάνο και τον Δημήτρη. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σου και σένα. Καλησπέρα. Λοιπόν, Grand Prix Qatar. Είχαμε κατατακτήρες, είχαμε sprint shootout, είχαμε sprint race, είχαμε κανονικό race και τι δεν είχαμε. Παναγιώτη, θες να ξεκινήσεις? Hamilton δεν είχαμε, αλλά είπα να μην το σχολιάσω. Περίμενε. Αυτό το κρατάμε για τον αγώνα. Λοιπόν, είναι και ο Δημήτρης εδώ για να τον κορυδέψουμε σήμερα. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα free practice 1, Παρασκευή πρωί. Max Verstappen στην πρώτη θέση, δεύτερη θέση Carlos Sainz, Leclerc, Alonso, Perez. Περνάμε στα qualifying για την Κυριακή. Τα οποία έγιναν Παρασκευή απόγευμα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, εκτός Q2 έχουμε, εκτός Q2 στο τέλος του Q1 έχουμε στη 16η θέση τον Sargent, 17η ο Stroll, 18η ο Lawson, 19η ο Magnussen και 20η ο Zhou. Περνάμε στο Q2, εκτός Q3 έχουμε στην 11η Yuki Tsunoda, Carlos Sainz, Sergio Perez, Albon και Hülkenberg. Και η τελική μας δεκάδα για τον αγώνα της Κυριακής είναι Max Verstappen στην πρώτη θέση, Russell στη δεύτερη, Hamilton στην τρίτη. Πολύ αστείο. Πονηρέ. Τέταρτη ο Αλόνσο, πέμπτη ο Λεκλεράκος, έκτη ο Πιάστρη, έβδομη ο Γκασλί, όγδοη ο Κον, ένατη ο Μπότας και δέκατη ο Νόρις. Περνάμε τώρα Σάββατο πρωί sprint shootout, qualifying για το sprint. Εκτός 15ας, στη 16η θέση έχουμε το Stroll, 17η τον Albon, 18η τον Tsunoda, 19η Magnussen και 20ος ο Sargent, ο οποίος έκανε έναν πολύ κακό χρόνο και δεν καταφέρει καν να μπει. Περνάμε στο SQ2, εκτός SQ3 έχουμε 11ο τον Gasly, 12ο τον Hamilton, 13ο τον Bottas, 14ο τον Lawson και 15ο το Zhou 1U. Και η τελική μας δεκάδα είναι πρώτη θέση ο Oscar Piastri, δεύτερος ο Norris, τρίτος ο Verstappen, περίεργο, τέταρτος ο Russell, πέμπτος ο Sainz, έκτος ο Leclerc, έβδομος ο Hülkenberg, όγδοος ο Perez, ένατος ο Θείος Αλόνσο και δέκατος ο Ocon. Και περνάμε στο sprint, στο οποίο έγινε του sprint. Αυτό που δεν ήθελε να γίνει ο Perez, και κάτι το οποίο μπορεί και να μην περίμενε, άσχετα από το είχε σχεδιάσει η McLaren, θα πω εγώ. Οκ. Ψηλό αυτό κράτησα από το sprint. Δηλαδή το ότι κατάφερε και τράκαρε 2 γύρους πριν το τέλος ο Perez. Ναι. Και όντως όταν έπεσαν τα μαλακά ελαστικά, κατάφερε και ο Πιάστρη και ο Νόρις να ανέβουν αρκετά. Αλλά τα μαλακά ελαστικά, συγγνώμη παρεπτόντως, μετά από 6-7 γύρους μιλάμε, δεν πήγαιναν μία, έτσι. Μία. Η αλήθεια είναι αυτή. Οκ, οπότε μπορούμε να πάμε αγώνα. Αλήθεια. Δημήτρη, άνοιξε το μικρόφωνο. Ναι. Λοιπόν. Θες να μας πεις τι έγινε λίγο στην εκκίνηση? Όχι, περίμενε, αφού έχουμε μία σειρά. Περίμενε, Παναγιώτη. Με συγχωρείς Αλέξανδρε. Παναγιώτη. Συγγνώμη Αλέξανδρε. Λοιπόν, έχουμε ξεκινώντας με τους πρώτους 10 γύρους. Πριν καν ξεκινήσει ο αγώνας, έχουμε θαύματα, κλάματα και δράματα με τη Ferrari του Sainz. Τυχαίο. Ο οποίος δεν βρέθηκε εν τέλει στη σειρά κίνησης λόγω προβλήματος στο σύστημα καυσίμου. Ο Φρανκ Βασέρ ανέφερε ένα πρόβλημα με το σύστημα μόλις μία ώρα πριν από τον αγώνα. Πάνω. Με συγχωρείτε, ήμουν στεναχωρημένος. Και αυτό δεν ήταν το μόνο δράμα που είχαμε πριν από τον αγώνα. Ο Σέργιο Πέρες είχε μια αλλαγή μονάδας ισχύως, πράγμα που σήμαινε ότι ξεκίνησε από το pit lane. Είναι ενδιαφέρον ότι ήταν το μόνο μονοθέσιο που κινούσε με τα hard ελαστικά της Pirelli.
Η πρώτη δεκάδα, ωστόσο, είχε όλες τις κίτρινες γόμες, είχαν όλοι τις κίτρινες γόμες εκτός από τον Χάμιλτον και τον Μπότας που επέλεξαν τις κόκκινες. Αλλά από την πρώτη στροφή και οι δύο Mercedes συγκρούστηκαν. Ο Χάμιλτον κατέληξε στην άμμο, ενώ ο Ράσελ χρειάστηκε να μπει στα πιτ για επισκευές. Αυτό οδήγησε στο να βγει το αυτοκίνητο ασφαλείας. Μπορούμε λίγο να συζητήσουμε απλά το εξής. Πριν πάμε στο τι παραδέχτηκε μετά τον αγώνα, ποιος έφταιγε κατά τη γνώμη σας, Χάμιλτον ή Ράσελ? Θα αφήσω το Δημήτρη. Εγώ, όπως είπα και πριν ξεκινήσουμε, κουράστηκε. Αυτό έχω να πω. Άρα ο συμπέθερος φταίει. Κουράστηκε. Ναι. Τι να κάνει. Δεν μπορεί το παιδί πλέον. Δεν μπορεί. Και να σου πω κάτι, πόσο έχει να βγάλει κάποιον. Δηλαδή, εντάξει, είναι ένα κακό συνήθι του παιδιού. Σωστά. Το τελευταίο έτσι γερό swipe ήταν στο Silverstone τότε με το Verstappen το 21. Ναι. Εντάξει, αυτό ήταν. Έτυχε. Ατυχές συμβάν. Ναι. Αυτό δεν ήταν racing incident. Αυτό ήταν θέλω με το στανιό να περάσω επειδή είμαι εγώ. Ρε εσύ δεν έχει τύχει να μην κοιτάξει τον καθρέφτη σου. Αυτό έχει Χάμιλτον. Κοίτα, συνήθως με περνάνε, δεν μπορώ να περάσω με το δικό μου το αυτοκίνητο μάνο, οπότε ελπίζω να κοιτάνε οι άλλοι πριν Ναι, ξαναέρθω. αυτό έπαθε του Χάμιλτον. Α, εντάξει, οκ. Έχει μια λογική. Πάνω. Κοίταξε να δεις. Επειδή έτυχε και είδα τον αγώνα live και δεν τον είδα μετά, στην αρχή λέω αγωνιστικό συμβάν. Μπορεί να τραβήθηκε λίγο αριστερά ο Ράσελ και εν τέλει κατέληξα στο αρχικό μου συναίσθημα ότι ο Χάμιλτον απλά έτυχε να είναι εκεί και δεν είναι... Κακή απόφαση τη στιγμή. Ναι. Είχε μαλακή γόμα, σου λέει εγώ θα στρίψω, εγώ είμαι ο Σερ Λούις Χάμιλτον. Μάλιστα. Προσωπική τοποθέτηση είναι ότι ξέρεις, καλά πας να στρίψεις, αλλά πρέπει και να μπορείς να στρίψεις. Δηλαδή θεωρητικά ο άλλος ήταν ήδη μέσα στη στροφή, άρα θα συμφωνήσω απλά στο ότι ναι, έφυγε ο Χάμιλτον, το παραδέχτηκε εν τέλει ο ίδιος, το παραδέχτηκε, του είπαν παραδέξου το. Όπως και να έχει, νομίζω το ότι κατά κοινή ομολογία, όπως όλοι συμφώνησαν, ήταν θέμα Χάμιλτον. Λοιπόν, η σειρά της επανεκκίνησης για την πρώτη δεκάδα μετά το αυτοκίνητο ασφαλείας ήταν Verstappen, Piastri, Alonso, η προτριάδα, ακολουθούμενη από τους Leclerc, Ocon, Norris, και από πίσω τους ακολουθούσαν οι Gasly, Tsunoda, Hülkenberg και Albon. Μέχρι τον 5ο γύρο το αυτοκίνητο ασφαλείας είχε μπει πάλι μέσα και ο Russell, παρά το γεγονός ότι βρισκόταν στη 13η θέση, έκανε τις προσπεράσεις του και κέρδιζε σταδιακά θέσεις. Αυτό μέχρι το 10ο γύρο, που η σειρά παρέμενε επιτοπλίστων η ίδια, αλλά ο Ράσελ έκανε αισθητή την παρουσία του εισβάλλοντας μέσα στον αγώνα μετά το προηγούμενο περιστατικό του. Εν τω μεταξύ ο Verstappen απομικρωνόταν στην πρώτη θέση. Άντε ρε. Ναι, και όμως. Τι λες ρε πονή ρε. Περνώντας τους γύρους 11 έως 20, ο Verstappen συνέχισε να κυριαρχεί. Wow. Υπήρξαν λοιπόν πρόωρα pit stop για κάποιο συμπεριλαμβανομένου του Αλόνσο στο 12ο γύρο. Ο Πέρες κατάφερε λοιπόν να μπει στην πρώτη δεκάδα καθώς άρχισαν τα pit stop. Έβγε. Μαγικό. Στον 20ο γύρο λοιπόν, αφού και οι 11οι είχαν μπει και βγει από τα pit, η σειρά είχε πλέον ως εξής. Verstappen, Piastri, Alonso στην πρώτη τριάδα, ακολουθούμενοι πλέον από τους Bottas και Stroll. Όλοι τους ήταν πλέον με μεσαία ελαστικά, ενώ οι Bottas και Stroll επωφελήθηκαν από τα προηγούμενα pit stop κάτω από υπό το καθεστώς του αυτοκινήτου ασφαλείας. Να σημειώσουμε επίσης κάτι που ξεχάσαμε. Η Pirelli είπε ότι τα ελαστικά λόγω των καινούριων Kirby, τα οποία ήταν 50 χιλιοστά, 5 εκατοστά σε ύψος, παρατήρησαν ότι έτρωγαν πάρα πολύ γρήγορα τα ελαστικά. Οπότε η οδηγία που είχαν σε όλους τους οδηγούς, και θα ήθελα κάποια στιγμή να το συζητήσουμε γενικά αν θα θέλαμε να ισχύει κάτι τέτοιο, έδινε μέγιστο όριο ζωής στα ελαστικά 18 γύρους. Νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον να το δούμε πώς θα εξελιχθεί, οπότε να κάνουμε στο επόμενο podcast ίσως ή ένα ενδιάμεσο, έτσι ένα τεχνικό, όταν θα έχεις αρκετές πληροφορίες για να το δούμε. Αυτό, απλά επειδή ήταν για τη συγκεκριμένη πίστα, θα μ' άρεσε να το. Δεν ξέρω αν θα μ' άρεσε, αλλά θα ήταν μια ωραία ιδέα να το βλέπουμε σε κάθε πίστα. Ότι δεν μπορεί ο Verstappen να βγάζει 40 γύρους με μια γόμα.
Ναι, αλλά πάει περίπατο η πρακτική του tire management, της διαχείρισης των ελαστικών. Δηλαδή όχι, και αυτό γιατί ακόμα και τα soft, αν εξαιρέσει το Verstappen, οι υπόλοιποι δεν μπορούσαν να τα κρατήσουν 18 γύρους. Από αυτή την άποψη. Ναι. Δίνει έναν αέρα ή οτιδήποτε. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι, για να το κλείσουμε αυτό, μέχρι 18 γύρους, οποιαδήποτε γόμα κι αν είναι, αν έχει χρησιμοποιηθεί, προφανώς πέφτουν οι γύροι. Αλλιώς black flag. Έξω από τον αγώνα. Δεν υπήρχε, ήταν σαν. The end. Ναι. Joker lap, όπως λένε στους αγώνες. Ότι πρέπει όπως και δίποτε να μπεις στα pit στο 18 γύρο. De facto. Τέλος πάντων, περνάμε γύρω στον 25ο γύρο, που τα πράγματα φάνηκαν να σταθεροποιούνται κάτω από τους προβολείς. Απίστευτο ότι γινόταν νύχτα μέρα. Ο Νόρις σημείωσε τον ταχύτερο γύρο και ο Πέρες, παρά το γεγονός ότι ξεκίνησε από το pit lane, είχε ανέβει στην 4η θέση, αλλά κατάφερε και πήρε ποινή 5 δευτερολέπτων για η πρώτη από τις δύο που πήρε για τα όρια της πίστας. Ενώ το κατάφερε στα κόλλη, το κατάφερε και εδώ. 2 φορές. Είναι να το έχεις. Μέχρι τον 30ο γύρο ο Verstappen προηγούταν άνετα. Ο Alonso βγήκε εκτός πίστας στον 33ο γύρο και ο Verstappen μπήκε στα pits, βγαίνοντας μπροστά από τις McLaren, τον Piastri και τον Norris. Να σημειώσουμε ότι ο θείος Αλόνσο το έχει κάνει λίγο αγροτικό. Ξέρεις, κάποιος να του πει ότι αυτό είναι το AMR, δεν είναι το, πώς το λένε το άλλο πάνω, DBX, ναι. Δεν είναι DBX. Το Jeep. Ναι. Ο θείος Αλόνσο το πέρασε για John Deere, δεν το πέρασε για DBX. John Deere. Αυτό κάπου να σημειωθεί να μπει στα... Όταν φαίνεται πίσω από την πρωτεύουσα. John Deere. Ω Χριστέ μου. Το μακρινό μαγικό πριγκιπάτο της Αχαΐας στην Πάτρα καταγωγή. Όχι, δεν είναι από εκεί, είναι από αλλού. Ελπίζουμε να γυρίσει εκεί για να ταιριάζει με το κλίμα ο Δημήτρης. Anyway, προχωράμε. Αυτό του αρέσει και ο Χάμιλτον. Ξέρεις, και εκείνος δοκιμάζει off-road εξορμήσεις. Απλά το ομοχάλικο με μονοθέσιο δύσκολο. Πηγαίνοντας λοιπόν στους γύρους 31 με 40, στον 40ο γύρο είχαμε πλέον Verstappen, Piastri και Norris στην πρώτη τριάδα. Και η βραδιά του Πέρες γίνεται ακόμα πιο δύσκολη με άλλη μία ποινή για τα όρια της πίστας. Και στη συνέχεια, από την ανέφερε ο Πάνος. Ακριβώς. Και στη συνέχεια ο Σάρτζεν αναγκάστηκε να εγκαταλείψει με τη Williams. Η πρώτη δεκάδα φαινόταν να βρίσκεται σε ένα αδιέξοδο υψηλών ταχυτήτων. Ο Νόρις έπιανε σιγά σιγά τον Piastri και στον 44ο γύρο ο Piastri έκανε το τελευταίο του pit stop. Ο Νόρις λοιπόν μπήκε στα pit λίγο αργότερα και έπρεπε να... να μπει πίσω από τον Piastri. Το πλήρωμα των πit της McLaren έκανε φανταστική δουλειά και για τους δύο οδηγούς. Ο Verstappen εν τω μεταξύ ήταν σε μια κατηγορία από μόνος του, οδηγώντας με 22 δευτερόλεπτα διαφορά. Άλλη μια χαλαρή Κυριακή, αυτή τη φορά στο Κατάρ. Να σημειωθεί σε αυτό το σημείο ότι η McLaren έκανε νέο παγκόσμιο ρεκόρ με pit stop 1,8 δευτερόλεπτα. Βάλτε απλά λίγο σε ένα timer και δείτε 1,8 δευτερόλεπτα και απλά αυτοί κάναν pit stop σε αυτό το χρόνο. Αυτό. Στους γύρους πλέον 41-50 οι Gasly και Albon έκαναν αμφότεροι και αυτές έλαβαν και αυτοί τις ποινές τους για τα όρια της πίστας. Ο Norris πλέον είχε αρχίσει να φτάνει τον Piastri, αλλά του είπα να κρατήσει τη θέση του. Στον 50ο γύρο η σειρά πλέον ήταν Verstappen, Russell, Piastri, Norris, Leclerc, Zhou και για ό,τι μετράει Alonso, Ocon, Bottas και Stroll. Α, σωστά, Stroll. Καλά πήγε αυτό. Ναι, ίσως θα ήταν καλύτερα να μην τα γράφουμε συντομογραφίες. Τέλος πάντων. Ο Ράσελ λοιπόν έπρεπε να μπει ξανά στα πίτ στον 51ο γύρο και έγινε μια σκληρή μάχη για την ένατη θέση. Η επιλογή των soft από τον Ράσελ φάνηκε να είναι λάθος, καθώς δυσκολευόταν να διατηρήσει το ρυθμό του. Μόνο αυτοί θα κατάφεραν να βάλουν soft ρε φίλε και να μην μπορούν και να είναι πιο αργοί. Δηλαδή, Δημήτρη πες. Και καθώς λοιπόν ο αγώνας ολοκληρώθηκε, ο Verstappen πήρε μια ακόμα νίκη. Τίποτα ρε. Με τον Piastri στη δεύτερη θέση και τον Norris πολύ κοντά στην τρίτη. Πραγματικά αυτοί οι τρεις ήταν οι διακριθέντες στο Κατάρ. Πραγματικά φανταστικός αγώνας. Σκάσε ρε Πανάθεμάσαι. Μπορούμε λίγο να σταθούμε σε κάτι που έγινε το Σάββατο. Ξέρεις, είμαστε σε φάση McLaren δεύτερη τρίτη θέση.
Όλοι, αυτά πανηγυρισμοί. Ο Verstappen πήρε παγκόσμιο πρωτάθλημα. McLaren δεύτερη και τρίτη θέση. Ναι, αυτό. Ναι, ο Verstappen πήρε πρωτάθλημα. Ναι, σκασίλα μας. Ποιος δεν το περίμενε, μπορεί να μου πεις. Δεν είναι κάτι, δεν ήταν ποτέ. Αυτά λοιπόν από Grand Prix Qatar. Τώρα έχουμε ξανά αγώνα. Κυρίες και κύριοι, το καθυστερώ γιατί δεν το είχα έτοιμο. Λοιπόν, έχουμε το Σαββατοκύριακο 20 με 21 του μηνός, άμα βάζεις το κινητό να συνεργαστεί, και έχουμε Grand Prix United States. Το τέτοιο ρε, της προκοπής. Ξέρεις, το ωραίο, στο Austin, στο Τέξας. Στο σιρκουίτ των Αμέρικας. Θα κάνει και ανακοίνωση η Alpha του Όρι, λέει, για το νέο της rebranding. Τι rebranding να κάνουν, τέλος πάντων, άντε άμα θέλω να σκάνουν. Τι ακάεις, κάτσα σκάεις. Πες το απλά Red Bull, ξέρω εγώ, Junior, πες το κάτι. Πραγματικά. Εκεί να είναι. Thank you gentlemen για το co-hosting που λένε και στο χωριό μας σήμερα. Αγαπητοί ακροατές, σας περιμένουμε ξανά σε 2 εβδομάδες, ίδια ώρα, για το Grand Prix των Ηνωμένων Πολιτειών. Καλό απόγευμα και σας περιμένουμε στο επόμενο. Γεια σας.